Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο Παιδόκοσμο! Σήμερα θα δούμε κάποια από τα μεταφορικά μέσα που υπάρχουν γύρω μας. Για πάμε να ξεκινήσουμε! Το πρώτο λοιπόν που θα δούμε είναι αυτό εδώ. Ξέρετε τι είναι αυτό εδώ? Ναι. Τι είναι? Αερόστατο. Αερόστατο. Για βρες Νεκταρούλη, σε ποιο κενό μπαίνει? Και το αερόστατο, μπράβο, και το αερόστατο που είναι? Να το. Πετάει ψηλά στον ουρανό. Να το. Ναι. Λοιπόν, το δεύτερο είναι αυτό εδώ. Ποιο είναι αυτό, Ευαγγελία, ξέρεις? Τι είναι αυτό? Τι είναι? Μπράβο! Μηχανή. Για βάλε τη μηχανή στο σωστό κενό. Σε βοήθησε ο Νεκταρούλης. Μηχανή λοιπόν που πάει πολύ γρήγορα και τη βλέπουμε στους δρόμους. Μετά αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Που πετάει ψηλά στον ουρανό. Εκεί μπαίνει το αεροπλάνο. Μετά έχουμε αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ? Βαρκούλα. Ευαγγελία μου. Κακούλα. Βαρκούλα. Και πού μπαίνει η βαρκούλα? Σε ποιο κοινό? Η βαρκούλα που είναι? Μέσα στη θάλασσα. Εδώ. Και πιάνουμε και ψαράκια με τις βαρκούλες. Και μετά έχουμε και αυτό εδώ που μεταφέρει κόσμο. Τι είναι αυτό? Λεωφορείο. Ένα όχημα λοιπόν που μεταφέρει πολλούς ανθρώπους ταυτόχρονα. Βάλτε το Νεκταρούλη μου στο σωστό κενό. Μπράβο. Ένα λεωφορείο. Και αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι το Αυτοκίνητο, μπράβο. Πού μπαίνει λοιπόν, σε ποιο κενό το αυτοκίνητο? Μπράβο, βάλτε. Και αυτό εδώ που κανονικά είναι κίτρινο σε εμάς. Έλα, για βάλτε το Νεκταρούλη μου στη σωστή θέση το ασθενοφόρο. Πολύ ωραία. Και μετά έχουμε και αυτό που εδώ στην Κρήτη δεν έχουμε βέβαια, αλλά γενικά υπάρχουν. Τι είναι αυτό? Τρενάκι. Βάλτε το στη σωστή σειρά. Βάλτε το στη σωστή σειρά. Γύρισε το να πάει σωστά. Μπράβο. Και τέλος, μάλλον όχι τέλος, έχουμε αυτό εδώ που μεταφέρει πράγματα και τα σκεπάζει και με το πανί που έχει. Τι είναι αυτό, Νεκταρούλη μου? φορτηγό μου μέσα πολλά πράγματα. Μπροστά. Βάλτε το στη σωστή θέση. Και τέλος, έχουμε αυτό το όχημα που το καλοκαίρι είναι αναγκαίο γιατί πιάνουν πολλές φωτιές. Τι είναι αυτό? Είναι πυροσβεστικό όχημα που σβήνει τις φωτιές. φωτιές. Βάλτε το στο σωστό κενό. Θα το βρεις σιγά σιγά. Και όλα λοιπόν τα φτιάξαμε. Μηχανή, αεροπλάνο, το πόδι σου, αερόστατο, ασθενοφόρο, βαρκούλα, αυτοκίνητο, πυροσβεστικό όχημα, τρενάκι, λεωφορείο και φορτηγό. Και δείξε μας τώρα, Νεκταρούλη, το αγαπημένο σου. Τι είναι αυτό? Χταπόδι. Ένα χταποδάκι. Έχει 8 ποδαράκια, πολύ όμορφα στριφογυριστά. Και τι χρώμα έχει? Γκρι και άσπρο. Το αγαπημένο χταπόδι του Νεκτάριου. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε ξανά σύντομα. Γεια σας!